Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Είσαι ο Ελεχτής, βλέπω. Ο Ελεχτής είμαι, ναι, της όλα έτοιμα. Μια χαρά, είμαστε πανέτοιμοι. Πήραμε όλα τα μέτρα μας βάσει των οδηγιών του Υπουργείου να μπορέσουμε να μεταφέρουμε τους μικρούς με ασφάλεια και υγεία. Ωραία. Λοιπόν, οδηγός, καλημέρα σας. Το όνομά σου? Μιχάλης. Κύριε Μιχάλη, όλα έτοιμα, τα μέτρα όλα? Είμαστε μια χαρά έτοιμοι. Όπως μας υποδεικνύουμε το Υπουργείο, έτσι κάνουμε τις οδηγίες. Αυστηρότατοι κανόνες σε συνθήκες πρωτόγνωρες και τους αρμόδιους να μην αφήνουν τίποτα στην τύχη. Και δια του λόγου του αληθές, ο ευνηδιαστικός έλεγχος του τμήματος οδικών μεταφορών στις 10 και 15 το πρωί, λίγο πριν χτυπήσει το κουδούνι για τους μαθητές της 3ης Λυκείου. Γεια σας. Γεια σας. Κύριε Ανάγκη, το πιστευτικό του εισαγωγή μας. Μάλιστα, ορίστε. Εντάξει, κύριε Ανάγκη. Ευχαριστώ. Okay. Ώρα 11 και 30 και οι μαθητές ολοκληρώνουν το μάθημα της πρώτης ημέρας επιστροφής. Αρκετοί πήγαν σπίτι με το λεωφορείο, με τους περισσότερους να αντιλαμβάνονται την ανάγκη τήρησης των κανόνων. Ναι, να πάμε λεωφορείο, μάσκες, γάντια, αντισηπτικά, όλα. Ο οδηγός του λεωφορείου και ο ελεκτής φρόντισαν για να τηρηθούν όλες οι απαραίτητες αποστάσεις. Μάσκες, γάντια, αντισηπτικά, απόστασης ασφαλείας, όλο οκ. Okay. Είμαστε έτοιμοι για αναχώρηση. Έτοιμοι για γαμπέτο, γεια. Κάποιοι άλλοι διάλεξαν να επιστρατεύσουν γονείς για να μην εκτεθούν, όπως λένε, στον κίνδυνο εντός λεωφορείου. Με αυτοκίνητο και ο λόγος είναι ότι δεν νιώθω ασφαλής να μπω μέσα σε λεωφορείο που είναι πάρα πολλά άτομα ακόμη. Για να δούμε στην πράξη τα μέτρα, κάναμε τη διαδρομή από το Λύκειο Αποστόλου Μάρκου στον Αρχάγγελο προς την Ανθούπολη. Με τους αρμόδιους να αντιλαμβάνονται ότι ο μεγάλος πονοκέφαλος είναι σε 10 ημέρες, οπότε και ο αριθμός των μαθητών στα λεωφορεία θα υπερδιπλασιαστεί.